Δεν θα γράψεις την εργασία. Ήδη ξεκίνησα να τη γράφω. Δεν μου έχετε καμία ιδέα. Στο σχολείο που ονειρεύομαι εγώ Υπάρχει ένα μικρόφωνο και φυσικά υπάρχει μουσική. Ευάκη, σου έχω πει για τις ανάποδες ευχές. Είναι ευχές που κάνεις για κάποιον που δεν συμπαθείς καθόλου. Το σχολείο θέλω να είναι τροχόσπιτο. Τροχόσπιτο! Να κυνηγάμε τις εποχές! Μα... να φοράμε τα μαγιό μας! Άκουσα τη γειτόνισσα να λέει ότι η δικιά μου η μαμά είναι μάγισσα. Να μετακινούμαστε συνεχώς για να βλέπουμε και να μαθαίνουμε, να μάθουμε να ψαρεύουμε. Μ' ακούς? Η υπομονή έχει και τα όρια της. Και εσύ τα έχεις ξεπεράσει. Ξέρεις τι δεν έχεις καταλάβει? Δεν σας θέλουμε στη γειτονιά. Κανείς δεν θέλει δυο μάγισσες. Να γίνουν υποχρεωτικά τα παραμύθια όπου οι μάγισσες είναι καλές. Και οι δράκοι έχουν μεγάλα φτερά και ταξιδεύουν σε όλο τον κόσμο. Καμιά φορά να παίρνουν και εμάς μαζί τους. Δράκωτη, φου! Σε μένα αυτά δεν πιάνει. Την κάνω καρακάξα. Αναμπού, αναμπού, ταρά, ταραμπού. Έτσι είναι το σχολείο που ονειρεύομαι. Σαν ταξίδι, σαν εκδρομή. Τι σε πάω! Κλείνετε το μουσικές, θέλετε να ακούγεστε! Μα, αυτό είναι το σχολείο που ονειρεύονται! Εσείς αυτό το σχολείο ονειρεύεστε!